Θεοδόρος. Πάμε. Το έχουμε ξαναδεί. Δεν νομίζω. Θυμόμουν. Τι? Κάτσε. Δουλεύει κάτι τέτοιο. Chat, δουλεύει κάτι τέτοιο. Δουλεύει! Πες αλήθεια! Οκ. Όχι, έχουνε πρόβλημα, παιδιά, δεν τους αγαπήσανε. Μάλιστα. Καλό! Για πάμε. Στο Ουρφιόλας. Full πρόβλημα μιλάμε τώρα τα παιδιά, έτσι. Καλό. Μάλιστα. Ευχαριστούμε το plays εδώ πέρα, δεν το έχουμε ξαναδεί αυτό. Εγώ τώρα δεν το έχω ξαναδεί.